Η Εκάβη του Ευρυπίδη. Παρουσιάζεται απόψε από τον Οργανισμό του Εθνικού Θεάτρου κατά μετάφραση Αποστόλου Μελαχρινού. Σκηνοθεσία Αλέξη Μινωτή. Σκηνικά Κλόνη. Ενδυμασίες Αντώνη Φωκά. Μουσική διεύθυνση Μενελάου Παλαντίου και επιμέλεια χορού Μαρίας Καζάζη. Η διανομή της τραγωδίας που θα ακούσετε είναι η ακόλουθη. Εκάβη Κατίνα Παξινού. Πολύδωρος Αλέκος Αλεξανδράκης. Πολυξένη Άννα Συναδεινού. Οδυσσέας Γιάννης Αποστολίδης. Ταλθίδιος Αλέξης Μινωτής. Αγαμέμνων Βασίλης Κανάκης. Πολυμίστορας Θάνος Κοτσόπουλος. Βάγια Αθανασία Μουστάκα. Ο χορός αποτελείται από τις κυρίες Ζαφυρίου, Παναγιώτου, Διαμαντίδου, Καπιτσινέα, Μιχαλοπούλου, Γεωργαλά, Κοφίνο, Γρηγορέα, Μπέλου, Δημοπούλου, Κόντου, Στυλιανέα, Σιράκου, Χατζηδήμου και Χρονοπούλου. Ξεφεύγοντας από την νεκροχώρα κι από του σκοταδιού τις πόρτες όπου απ' τους θεούς παραμέρα κάθεται ο Άδης. Εγώ, ο Πολύδωρος, της κόρης του Κησέα Εκάβης γέννα με τον Πρίαμο πατέρα που τον φρυγώνει πόλη ως ήταν φόβος από κοντάρι ελληνικό να πέσει δίλιασε. Κι απ' της θρίας με φευγατίζει τα χώματα στου πολυμίστορα το σπίτι του φίλου μας Στρακιώτη που τον γάμπος παίρνει τον καρπερό της Χερσονήσου κυβερνώντας αλογατάρι λαό με το κοντάρι και στέλνει βιός κρυφά μαζί μου πλήθιο χειρισμού που τα τυχιά του ηλίου αν λάχει και χαλαστούν τα ζωντανά παιδιά του μη στερηθούν την καλοπέραση τους. Το πιο μικρός απ' τα παιδιά του Πρίαμου ήμουν, γι' αυτό κι έξω από τη χώρα του κρυφά με στέλνει, γιατί μήτε άρματα ήμουν άξιος να βαστάξω, μήτε σπαθείς το αμέστωτο μου χέρι. Ορθόστητα όσο τα τυχιά της χώρας τα χάλαστης της τρίας το χώμα υπήργει κι ο Έκτορας ο αδελφός μου στο κοντάρι καλότυχος σημάς το φίλο του σπιτιού μας το Θράκα καλοζωίζουμουν και ξεπετούσα σάθρα ψεροβλαστάρι ο δόλιος. Μα όταν χάθη τρία
και η ψυχή του Έκτορα μαζί της. Κι αυτό το τζάκι μας γκρεμίστη, κι ο γονιός πέφτει στο θεόκτιστο βωμό, σφαγμένος από το φωνιάριο του Αχιλλέα. Με σκοτώνει για το χρυσάφι ο φιλεμένος του πατέρα τον έρμο. Και νεκρό ρίχνει στο κύμα για να κρατεί το βιός αυτός το σπιτικό του. Και στα κρουλιά λυκείτομαι, αφού πρώτα στην δικημία σε κύμα πλήθη ο ανακυλιών μου. Ακλαυτός, αταφός, και πάνω θε χυμίζω στην ακριβή μου μάνα εκάβει τώρα, που το κουφάρι μου τα πάρει για σαρημάδι. Έθερο λάμνο τίμερος, τρεις μέρες πατήκη έρμη μάνα μου το χώμα τούτο της Χερσονήσου απ' την Ρία φερμένη. Και όλοι οι Αχαιοί με αραγμένα πλοία σε τούτης της χώρας τους γυαλούς κάθονται αργοί, δεμένοι. Γιατί πας το ταφόχωμά του εφανερώθη ο Αχιλλέας και μπόδισε τα άρμενα όλα τα ελληνικά που έβαλαν πλώρη για την πατρίδα. Ζητά την αδελφή μου πολυξένη θυσία καλόδεχτη και τη μίση του τάφου και θα το λάβει. Δίχως δώρο δε θα μείνει από τους φίλους του. Κι μοίρα φέρνει να σκοτωθεί τη μέρα τούτη κι αδελφή μου. Κι μάνα μου τους δυο νεκρούς των δυο παιδιών της, της δόλιας κόρης της Θαϊνή και το δικό μου. Τι θα φανώ μπρόσε μιας βάγιας πόδια ο έρμος στην παραφρή του γυαλού τα φύνα λάβω. Απ' τους μεγαλοδύναμους του κάτω κόσμου ζήτησα τάφο να αξιωθώ και στις μανούλας μου να πέσω τα χέρια. Η δέησή μου ακούστη. Βελιάζω να περάσει γριά μου εκάβει τώρα που ανασηκώνει το Αγαμέμνονα την τέντα να βγει απ' το όνειρο φάντασμά μου αλαφιασμένη. Αλύσου! Μάνα! Μέσα από παλάτια βασιλικά τη σκλαβιά είδε την ημέρα. Σε έφερε η πρώτη σου χαρά
σε λείπει τώρα και κάποιος Θεός τον όλεθρο σου φέρνει να αντιζυγιάσει τις παλιές καλές σου. Σύρτε παιδούλες στη γριά, φέρτε με έξω. Βασταχτή τραδί της στην ομόσκλαβη φέρτε, που σας ήτανε πρώτα βασίλισσα. Πάρτε με, φέρτε με, προβοδάτε σηκώστε με, πιάνοντας μ' απ' το χέρι το γέρικο. Ω ουρανέ που αστράφτης, νύχτα σκότεινη, τάχα γιατί να ξεπετιέ με νυχτοπάρορα από ίσιον σκιάχτρα. Ω καλοκυρά μου γη, όνειρον μαυροφτέρουγον γεννήτρα, την υπνοφαντασιά μου ρίχνω πίσω μου. Με τάραξε μες στην καρδιά της νύχτας όνειρο μαύρο για τα γόρι μου που μου αναγιώνεται σωζούμενο στη Θράκη και για την ακριβή μου κόρη πολυξένη. Με ιδέασε πως μου δειλεί κακό ο Θεοί του κάτω κόσμου, το παιδί μου σώστε μου, το στερνό παιδί και από κούμπι μου που κάθεται σύχιονο σκέπαστη τη Θράκη, στη φύλαξη του φίλου του γονιού του. Θα μας πλακώσει κάποιο ξαφνικό κι αχώς μυρολογιού θα έρθει για τις μυρολογίστρες. Έτσι ποτέ δε μου ήταν αφευγάτιστος ο τρόμος απ' τα φρένα μου κι ο φόβος. Πού να είδω τάχα τροαδίτησες τον Έλενο ή την Κασάνδρα με τη μαντεύτρα τους ψυχή να ξεδιαλύνουν τα όνειρά μου. Είδα λαφίνα πλουμερή σε νύχι να σπαράζει λύκου αιματόβαφο, αρπαγμένη με διάμεσα από την αγκαλιά μου που ήταν του κλαμού. Και κάτι άλλο τρομάζει με. Ο ίσκιος του Αχιλέα στου τάφου του ήρθε την κορφή και ζήτα κάποιαν από τις πολύπαθες τροαδίτησες για τάμα. Απ' την παιδούλα μου, απ' τη μικρή μου κόρη προσπέφτω σας Θεή, το κακό διώχτε. Τρεχάτη ξέφυγα σε σένα, Εκάδη. Φευγάτη απ' τις σκηνές των αφεντάδων. Που έλαχα με ραγνό και ξερυγμένη σκλάβα είμαι. Κι απ' τη χώρα ξορισμένη της Τρίας, με το χαλό του κονταριού, με το κοντάρι απαχαιρούς κυνηγημένη. Κανένα πόνο δε σου ξαλαφρώνω, μόνο μαντάτου θλιβερού το βάρος φορτωμένη. Σε σένα ήρθα η κερά, πίκρας διαλάλης. Βγήκε ένας λόγος πως στη σύναξή τους οι Αχαιοί βουλήθηκαν θυσία να κάνουν στον Αχιλέα την κόρη σου. Ξέρεις πως στην κορφή του τάφου του πατώντας εφανερώθη με άρματα κατάχρυσα και έχει βαστούμενα τα πλεούμενα τα πελαγόδρομα που τεντωμένα εκράτουν στα σκηνιά τα πανιά τους. Και τέτοια λόγια τους ανάκραζε. Ωρα καλή για που Δαναή μου και δίχως τίμηση μου αφήνεται τον τάφο. Κύματα και δημάχονται. Ανέμοι και μαλώνουν οι πολεμάρχοι Έλληνες. Δείγνω μη χωρίσει το στράτεμα βουλή. Σε άλλους να δώσουν στο μνήμα τους φαχτό και σε άλλους όχι εδώ κι. Και για καλό δικό σου αγωνιζόταν ο Αγαμέμνονας όπου κρατεί ψηλά την δλήνη της αλαφροής και της μαντεύτρας. Μα κι οι δυο γη του Θησέα, της Αθήνας τα βλαστάρια έβγαλαν λόγο και μιλήσαν με μια γνώμη.
τον τάφο του Αχιλλέα να ράνουν με νιάτα αιμάτου. Και την κλίνη της Κασάνδρας είπανε πως ψηλότερα δε βάζουν ποτές από το κοντάρι του Αχιλλέα. Και στη συνέργεια στην ορμή, με αντίλογο στο λόγο, ισοδυνάμιζαν στο ναι και στο όχι. Άσπολα ο πλάνος, ο γλυκομήλυτος, πολύγνωμος, πολυλογάς γιος του Λαέρτη, φέρνει στα νερά του το στράτεμα, μη λάχοι κι αψηφίσουν τον Γκάλιο μέσα από όλους τους Δαναούς. Για σκλάβα σφάξιμο. Για να μην λέει κατόπι κάποιο στον κάτω κόσμο από του απαθαμένου. Στο μισεμό του από τη τρία του κάμπου. Αχάριστη φανήκαν οι Δαναοί στου Δαναού που χάθηκαν για την Ελλάδα. Και έρχεται όπου και να είναι ο Οδυσσέας να σου ανασπάσει την πεδούλα από τον κόρφο με βιά. Και από το γερικό σου χέρι. Αλλά με στου ναού. Στους βωμούς τρέχα και πέσε στο Αγαμέμνο να τα γόνα ηκέτησα. Τους θεούς παρακαλέσου, τους επουράνιους και του κάτω κόσμου. Η δέησή σου ή μακριά θα διώξει από την άμυρή σου κόρη το κακό ή θα φτάσεις να γναντέψεις την Παρθένα πίστομα στο ταφόχωμα πεσμένη. Βαλένεις το αίμα. Και για τραχυλιά της χρυσόπλουμη να στράφτουν μαύρες στάλες. Όημα σαμα την άρημη σαν την αντιβοήσω. Ποιο θρήνο και ποιον αντίθρηνο. Θλιβερή στα θλιμμένα γερατιά μου σε αβάσταχτη σκλαβιά και σαν υπόφερτη. Αλίμονο, ποιος θα με διαφεντέψει, ποια τάχα της γενιά, ποια χώρα. Χαμένος πια κι ο άντρας μου κι άφαντα τα παιδιά μου. Ποιο δρόμο εδώ να πορευτώ, τα χατε αυτών ή εκείνων, πού να διαβώ. Σαν ποιος θεός ή δαίμονας θα γίνει βοηθός μου. Ο Τροαδίτησες, μηνύτρες ή φοράς, κακομηνύτρες, με αποπεθάνατε. Με πεθάνατε, δεν μπορώ πια στο φως να ζήσω. Αρμοπόδι σύρε με, σύρε τη γριά με στην αυλήνε τούτη. Ω θυγατέρα, παιδί μάνας βαριόμυρη, έβγα έξω από τη φωλιά σου κι άκου της μανούλας σου, κόρη μου τη λαλιά. Να μάθει σαν πια να ακούς τη διαπωή για τη ζωούλα σου, ψυχή μου. Όι με μάνα, μανούλα μου, τι μου μυρολογάς. Σαν τι καινούριο διαλαλώντας έξω από τη φωλιά μου με ξεπέταξες σαν το πουλί το σαστισμένο. Αλίμονο μου, κόρη μου. Σαν τι μου κακομελετάς πρωτάξαφνο κακό. Αλίμονο στη ζωούλα σου. Μολόγατο, μη μου το κρύβεις πιότερο. Σκιάζομαι, μανούλα. Γιατί μου αναστενάζεις τάχα. Παιδάκι μου, παιδί μάνας βαριόμυρης. Σαν ποιο μου φέρνεις μήνυμα. Όλη η αργήτικη φυλή βάλθηκε με μια γνώμη στον τάφο του Αχιλλέα να σε σφάξει. Αλύσε με. Και πώς μου ξεστομίζεις τέτοιο αμελέτητο κακό. Ιδέασέ με. Φανέρωσέ το, μάνα. Λόγο θα πω, παιδούλα μου, πικρό λόγο. Να εκάβει ο Οδυσσέας. Γοργόποδος φτάνει. Κάποιο μήνυμα νέο να σου φανερώσει. Κυρά. Θαρώ του στρατού πόμαθες τη γνώμη και τι ψηφίσαν. Αν καλά θα μιλήσω. Έβγαλαν κρίση αχαιοί την πολυξένη τη θυγατέρα σου,
θυσία να προσφέρουν στου Αχιλλέα το ταφόχωμα. Μαντατοφόρο γι' αυτό τάξανε με και συντροφιά της χώρης. Έχουν πρωτότιμο στην τελετή διορίσει και θυσιαστεί το γιο του Αχιλλέα. Ξέρεις πως θέλω να φερθείς. Μη σ' ανασπάσουν με βιά, μήτε να παραβγείς με μέσα στα χέρια. Κατάλαβες σαν ποια είναι η δύναμή σου, σε ποια κατάντια βρίσκεσαι. Στις συφορές μας θα είναι καλό να μην μας βγει τη γνώση. Οιμέ, φαίνεται πλάκωσε βαρύς αγώνας γιωμάτος γόους και όχι στάρφος από δάκρυα. Γι' αυτό λοιπόν δεν πέθανα όπου να πεθάνω μου έπρεπε. Ο Θεός δεν έσβησε, μου δώσε χρόνια. Κακό παστο κακό να βλέπω οι μαύροι. Κι αν βολεί σκλάβοι τους αφέντες να ρωτάνε όχι πικρά και μη δε βαρύ γνωμά, σε μένα εσύ να απολογέσαι πρέπει κι εγώ που ρωτώ τούτα να σ' ακούω. Ας είναι, ρώταμε. Τον καιρό δεν λυπάμαι. Θυμάσαι που κατάσκοπος ήρθε στην Τρία, αγνώριστος από τα παλιόρουχα και πας τα γένια σου στάζαν από τα μάτια δάκρυα ματωμένα. Το θυμάμαι. Λίγο δε με τάραξε ο φόβος. Η Ελένη είχε νιώσει και μένα μονοτόπε. Θυμάμαι, σε μεγάλο κίνδυνο που είχα έρθει. Τα γόνατα δε μ' άγγιξες ταπεινωμένος. Και μες στα πέπλα σου το χέρι μου νεκρό. Δε σ' έσωσα και σε φευγάτισα από τη χώρα. Ναι, για να βλέπω το φως τούτο του ήλιου. Και τι είπες τότε που στην εξουσία μου ήσουν. Ότι σοφίζομουν τη ζωή για να γλιτώ. Λοιπόν, κακός δε φάνεις με αυτές τις ορμήνες εσύ που από μένα είδες όσα λες πως είδες κι ούτε ένα καλό μου κάνεις τώρα παρά όσο μπορείς κακό. Αχάριστη σπορά! Εσείς όπου τιμές ρητόρων λαοπλάνων λακταρείτε. Αν ποτέ μη σας γνώριζα που δεν σας μέλει αν κάνετε κακό στο φίλο, φτάνει να λέτε κάτι που στον όχλο αρέσει. Χαρά στη γνώση που έχουν να δώσουν ψήφο θανάτου στην παιδούλα τούτη. Ποιο χρέο σας πρόκνει για θυσίες ανθρώπων πάνω στον τύμπο, όπου βοδιών θυσίες τους πρέπουν. Ή ο Αχιλλέας το ξεχρέωμα από τούτη ζητά, θέλοντας πίσω το αίμα του να πάρει, δεν του έχει κάνει αυτή. Κακό κανένα! Στον τάφο του, σφαγάρι την Ελένη πρέπει να σας ζητά. Τούτη ο χαμός του εστάθηκε αυτή στην Τρία τον έφερε. Αν πάλι πρέπει να σφαχτεί κάποια διαλεχτή μέσα από τις καλάβες και υπέρκαλοι, και αυτό για μας δεν είναι. Η Τινδαρίδα στην Ειδήνη είναι πανόρια και όχι λιγότερο από μας βρίσκεται φταίχτρα. Και για να αποδείξω το δίκιο μου με αυτό το λόγο ξεβγαίνω. Μα σε ό,τι έχεις εσύ χρέος να μου αντιδώσεις και που εγώ τώρα σου ζητώ. Άκουσέ με. Πρόσπεσες όπως λες και μ' άγγιξες αυτό το χέρι και αυτό το μάγουλο το γέρικο. Κι εγώ τώρα το ίδιο ξανακάνω και ζητώ σου πάλι την αντιχαριτούδη και σε παρακαλώ μη μου ανασπάς την παιδούλα από τα χέρια. Μην τη σκοτώνετε, οι σκοτωμοί φτάνουν. Είναι η χαρά μου αυτή, τα βασανά μου με αυτήν ξεχνώ. Αυτή η ψυχοπαρηγοριά μου. Στράτα μου αυτή, ραβδί μου, πατρίδα και τη στράτα μου οδηγήτρα. Δεν πρέπει δυνατοί να δυναστεύουν πέρα από το δίκιο και αν ευτυχούν τώρα να μη θαρούν πως οι καλές μέρες βαστούν πάντα. Κι εγώ ήμουν κάποτε, μα τώρα πια δεν είμαι. Μια μέρα μόνο τα αγαθά μου τα άρπαξε όλα. Μα σε ό,τι έχεις πιο ακριβό, έλεος δείξε και σπλάχνος. Στο στρατό διάβα των Αχαιών και αντίλογο στον πρώτο λόγο βγάλε. Θα ήταν οργή Θεού να σκοτωθούν γυναίκες, μια που ελεήσατε τη ζωή χαριζοντάστες, σαν τους ανέσπαπτους βωμούς η ορμή σας. Στο αίμα επάνω σε εσάς ίδιος είναι ο νόμος και για τους λεύτερους και για τους σκλάβους. Κι αν σωστά δεν το λέει ο νόμος, η δική σου αξία θα τους πείσει, γιατί ο ίδιος λόγος από τους ξακουστούς και από τους ταπεινούς όταν βγαίνει, την ίδια δύναμη δεν έχει. Καρδιά στον κόσμο δεν υπάρχει σκληρή τόσο. Με πού το κλάμα και το θρήνος
και δάκρυ να μη χύνει. Κατάλαβε το Εκάβη, και στη ζάλη του θυμού σου, εχθρό, μην κάνεις με το νου σου εκείνο που λέει το σωστό. Την αφεντιά σου που αποδάφτηκα λοΐδα, είμαι έτοιμος να σώσω. Και όχι λόγια. Μα όσα είπα μπροστά σ' όλους δεν τα παίρνω πίσω. Μια και που οι τρία χάθη στου στρατού τον πρώτο την κόρη σου θυσία να δώσουν που ζητά την. Κόρη μου, για τη σφαγή σου τα λόγια μου ρηγμένα πάνε κατά νεύρους. Μα εσύ πιότερη αν έχεις δύναμη από τη μάνα ειδονόστομη. Τα πλούτια της λαλιάς σου δοκίμαστα όλα τη ζωή σου να γλιτώσεις. Πρόσπεσες του Οδυσσέα το γόνα τούτο και ζήτα του έλεος να τον προαίνεις και έχεις τι να πεις κι αυτός έχει παιδιά. Κι ίσως να νιώσεις πλάχνος για την κακιά που σε ήβρε μοίρα. Θωρώσε, Οδυσσέα, να κρύβεις το δεξί σου χέρι και το πρόσωπο να στρέφεις τα γένια μη σου αγγίξω. Μη φοβάσαι, γλιτώνεις. Στο δία δεν θα σ' ορκίσω. Θα σ' ακολουθήσω. Το καλή ανάγκη. Κι εγώ το θάνατο ζητώ. Κι αν δεν θέλεις οδηλή θα φανώ και φιλόζωη γυναίκα. Τι να την κάνω τη ζωή. Πατέρα μου είχα βασιλιά σ' όλους τους φρύγες ήταν. Έτσι πρώτα άρχισε η ζωή μου και με ελπίδες χρυσές ύστερα μως καναθρεφόμουν. Νύφη για βασιλιάδες που συνεριζόταν ποιος το παλάτι του θα να με πρωτοπάρει. Κι ήμουν καμαρωμένη αρχοντοπούλα η έρμη ανάμεσα στις τροαδίτισες γυναίκες και παρθένες. Με τη θέση μου παρόμοια εξών μια μέρα που θα πέθαινα και τώρα σκλάβα. Πρώτα το όνομα αυτό που άμαθο έχω να λαχταρώ το θάνατο με κάνει. Και έπειτα ίσως πέσω σε σκληρόκαρδον αφέντη που με ασήμι θέλει να αγοράσει εμένα, την αδερφή του Έκτορα και τόσων άλλων. Θα με διατάζει σπίτι του να λέθω το στάρι, να σαρώνω και με τις αγίτες ορθή να υφαίνω του αργαλιού του πικραμένου δεμένη τη σκλαβιά την πάσα μέρα. Και αγορασμένος κάποιος σκλάβος από κάπου θα μου μολέψει την απάρθενη την κλίνη πρώτα για βασιλιάδες άξια. Όχι, όχι. Τέτοια μέρα τα μάτια μου μη σώσουν να ειδούν. Χαρίζω το κορμί στο χάρο. Να πάρε με και σφάξε με, Οδυσσέα. Γιατί σε εμάς παρηγοριάς δεν βλέπω ελπίδα. Κι ούτε πιστεύω πια πως άσπρη θα ειδώ μέρα. Και εσύ, Μανούλα, εμπόδιο, μη μου γίνεις με λόγια η μέργα. Στρέξε κι εσύ να πεθάνω πριν λάχου μου ντροπές που δεν μου πρέπουν. Κι όποιος δεν έμαθε να γεύεται φαρμάκια, τα υπομένει. Μα στο ζυγό τον τρώει ο πόνος. Σ' αυτόν ο θάνατος θα ήταν πιότερη ευτυχία παρά η ζωή. Κι όταν δε ζει κανένας με την τιμή του, είναι καημός μεγάλος. Φρανό και χτυπητό στον άνθρωπο σημάδι το γένος. Μα κι όποιος του δείχνεται άξιος, όνομα παίρνει ξέχωρο μες στη γενιά. Κόρη μου, αλήθεια λες, μα στην αλήθεια μέσα φυτρώνει κάποια πίκρα. Όμως η ανάγκη αν το καλεί του Αχιλλέα να γίνει γνώμη και εσείς από την κατηγόρια να λείψετε, μη σκοτώνετε τούτη. Εμένα, Οδυσσέα, στον τάφο σέρνοντας, σφάχτε με, μη με λυπάστε. Εγώ είμαι που τον γέννησα τον πάρει εκείνον που σκότωσε το γιο της Θέτιδας με βέλος. Από τους Αχαιούς ετούτη ζήτησε να σφάξουν ο ίσιος του Αχιλλέα, κυρά μου. Κι όχι εσένα. Σφάχτε με καν μαζί με το παιδί μου. Κι έτσι διπλά να ποτιστεί με αίμα το χώμα και ο πεθαμένος που ζητάει τέτοια. Φτάνει ένας θάνατος της κόρης σου. Τι κι άλλο να πεις με αίμα. Κι αυτό να τι ανάγκη με βιάζει μαζί της να πεθάνω. Πώς είπες. Δεν το ξέρα δα από κι αφέντες. Παρόμοια με κυσσός αδρή θα την εζώσω. Όχι από σε πιο γνωστικούς αν θες ακούς. Θέλοντας δεν χωρίζομαι έτσι από το παιδί μου. Ούτε φεύγω κι εγώ κι αυτού να την αφήσω. Μάνα,
Κάνε το θέλημά μου. Και εσύ πάλι για του Λέρτη, μαλάκωσε λίγο σε γονιό δίκαια βαριοπικραμένου. Και εσύ να φέντες, μη μαλώνεις μαύρη. Θέλεις να αποδοκυλιστείς και να πληγώσεις το γέρικο κορμί με βιά σπρωγμένη και από τα χέρια αντρός να κουμπευτείς ερμένη. Αυτά θέλεις να πάθεις. Τέτοια εσέ δεν πρέπουν, μανούλα μου ακριβή. Δώσ' το γλυκό σου χέρι και ακούμπησε το μάγουλο στο μάγουλό μου. Γιατί ποτέ μου πια κι ύστερη φορά τώρα του ήλιου αγναντεύω την αχτίνα και τον κύκλο και δέξου τους στερνούς χαιρετισμούς μου. Μάνα, μανούλα μου, πάω στον κάτω κόσμο. Κι εγώ στον κόσμο αυτό θα ζω σκλάβα. Ανύμφευτη, αστεφάνω τι που ήταν πρεπό. Να ρίμει εσύ παιδί μου κι άμυρη εγώ γυναίκα. Δίχως σου εκεί στον άδη κάτω θαραχνιάζω. Τι να κάνω. Τη ζωή πώς να ξεκάνω! Κλάβα πεθαίνω κι είχα ελεύθερο πατέρα! Κι εγώ με τους 50 γιους ξετεκνωμένη! Τι θες να πω στον άντρα σου ή στον Έκτορα σου! Απ' όλες πες πως είμαι η πιο δυστυχισμένη! Ω, κόρφε και βυζίγλη κάπου με έχεις φρέξει! Κόρη μου που είχες βαριά μοίρα πριν της ώρας. Μανούλα μου έχει γεια και εσύ Κασάνδρα χαίρε. Γεια και χαρά έχουν άλλοι κι η μανούλα σου όχι. Και εσύ αδερφέ πολύ δώρε που ζεις στους Θράκες. Αν ζει. Δεν το πιστεύω έτσι άτυχη που είμαι. Ζει. Και τα μάτια αυτός θα σου σφαλίσει. Πεθαίνω από τα βάσανα και πριν πεθάνω. Οδήγα μου, Οδυσσέα, την κεφαλή μου με μαγνάδια σκεπάζοντας και πριν με σφάξουν λιώνει η καρδιά μου από τις μάνας μου τους θρύλους και από το κλάμα μου εγώ λιώνω την καρδιά της. Ω, φως! Ακόμα μπορώ να πω το όνομά σου σε ένα χαιρέτισμα. Όμως να σε χαρώ το λίγο πως το μαχαίρι πια και την πυρά μου μένει. Ωι, μας λύνω. Μου λύνονται οι αρμοί μου. Πιάσε τη μάνα σου, κόρη μου! Άπλωσε το χέρι! Μη μ' αφήνεις! Μη με παρατάς δίχως τέκνο! Κοπέλες μου, χάνω τον κόσμο! Αν μπότες έτσι και τη λακώνησα να βλέπα, Ελένη! Thank you.
θα ξεπροβοδίσει άφλια για να αποζήσει σε εκείνο από όλα τα νησιά ο Φίνικας πρωτόβλαστος και η Δάφνη έχουν πετάξει χρόνια ιερά για τη λιτό τη ακριβή του. Πράξη για εμένα θεοτική και δόξη. Και με τις δηλοπούλες της θεάς Αρτέμιδας να υμνολογώ το χρυσό ανάδεμα και τα όρια τόξα. Οι κάχατες της Αθηνάς στη χώρα θα ζέψω τα πουλάρια σ' όρια αμάξι ξόβλια ιστορίζοντας με θωριακές κλονές σε πέπλο πρόκεινο με τάξη. Ή των Τιτάνων τη γενιά πλουμίζοντας παρέγγει ο Δίας των αξύπνητων υπνώνει τους με σύμπλοκο να στροπεδέκει. Άλλη μόνο στη γλύρα μου, στα γονικά μου και στη χώρα μου, ποημένα που απ' τους αργίδες φανταρόπαρτη καίει και καπνίζει με τα κάστρα παλασμένα. Κυρά μου, θέλεις να χορτάσω δάκρυα για λύπηση της κόρης σου. Και τώρα τη συφορά διγάμενος, ξανά θα βρέξω τα μάτια όπως τον τάφο μπρος όταν ξεψύχα. Ήταν εκεί κι ολάκερος ο λαός όλος του αχαϊκού στρατού μπροστά στον Τύμβο για τη σφαγή στο τέλεσμα. Την πολυξένη κρατώντας από το χέρι του Αχιλλέα ο γιος στήνεις του τάφου την κορφή. Κι εγώ σημά τους. Κι ακλούθουν των Αχαιών λεβέντες διαλεγμένοι μέσα από τους διαλεκτούς για να κρατήσουν το σπλάχνο σου από το φόβο αν κάνει να ξεφύγει. Πλέργιο κροντήριο ολόχρυσον ο γιος αδράχνη του Αχιλλέα χύνει χωές τον πεθαμένο πατέρα του και διάνεμα μου κάνει όλο το στράτεμα των Αχαιών σιωπή να διαλελήσω. Κι ανάμεσό τους εγώ βγήκα κι έτσι ελάλουν. Σωπάτε των Αχαιών ο λαός όλος. Να σωπάσει καθένα σας, σιωπή! Κι έτσι άμα γαλήνεψα τον όχλο, εκείνος λέει «Γε του Πηλέα και δικέ μου κύριοι, δέξου μου τούτες τις νεκροκαλέστρες γητεύτρες χωές και έλα να πιεις το μαύρο και απάρθενο αίμα της Παρθένας, στο προσφέρει το στράτεμα κι εγώ,
και σε μας γίνου καλοπροαίρετος, των καραβιών να λύσεις τις πρίμες και τους κάβους, να μας δώσεις πρίμο το γυρισμό για την πατρίδα. Τόσο λαλεί κι όλο το στράτεμα το ευχήθη, κι ύστερα δράχνει απ' τη χρυσή της φούφτα τη σπάθα και τη σάρνει απ' το θικάρι και στα πρωτοπαλίκαρα του στρατού γνέφη του Αργίτικου την κόρη να κρατήσουν. Και εκείνη ως τόνιωσε τέτοια λόγια τους κραίνει: «Ω Αργίτες που έχετε τη χώρα μου κουρσέψει, πεθαίνω με τη θέλησή μου, να μην αγγίξει κανένα στο κορμί μου, θα σας δώσω άφοβα το λαιμό και λεύτερη αφημένη σκοτώστε με, λεύτερη να πεθάνω για το Θεό. Ντρέπομαι στους αποθαμένους, εγώ η βασιλοκόρη, σκλάβα να λογέμαι. Κι αχολοήσαν οι λαοί». Και ο βασιλέας ο Αγαμέμνονας λέει στα παλικάρια να την αφήσουν, τούτη δα γρικώντας το στερνό λόγο αυτού την πιο μεγάλη δύναμη πόκη, την παράτησαν αμέσως. Και ο λόγος τούτος ως ακούστη του άρχου, τον πέπλο της πιάνει από τον ώμο, από την άκρη, κι όλο τον ξέσκισε ως τη μέση, ως το αφάλι. Μαστούς και στήθη δείχνοντας πανόρια, σαν αγαλμάτου. Παστιγής κλείνει το γόνα και τον πιο άφοβο τολμάει να πει του λόγο: «Να παλικάρι, κι αν θες τούτο να χτυπήσεις το στήθος, χτύπα. Πάλι αν το τραχύλι σου βολεί και ο λαιμός έτοιμος, νάτος». Και εκείνος θέλοντας και μη, νιώθοντας πλάχνος για την Παρθένα, κόβει της με το σπαθί του το λαρίγγι και πίδα κρουνιά το αίμα. Ωστόσο αυτή και ξεψυχώντας είχε νέγνια πρεπούμενα να πέσει, να κρύψει τους όσα πρέπει να κρύβονται από τα μάτια των αντρών. Και αφού ξεψύχησε θανατωμένη, όλοι οι Αργίτες ο καθένας τους για κάτι τρέχουν, κι άλλοι την πεθαμένη από κοντά με ανθόφυλλα τη ρένουν, κι άλλοι τρέχουν και στην πυρά στη βάζουν κορμιά πεύκων. Κι έτσι ο προκομμένος τον ακαμά την ειδίζει: «Τι στέκεσαι κακομύρι μαδιανά χέρια, δίχως πέπλο και στολίδι, δεν έχεις προσφορά εσύ για την τόσο θαρετή, τόσο μεγαλόψυχη Παρθένα». Τέτοια γρικώντας για την πεθαμένη Παρθένα, εσέ την πιο καλότυχη να πόλες, τώρα θωρώ την πιο δυστυχισμένη. Ποιον απρωτοειδό κακό δεν ξέρω, κόρη μου μέσω σαν. Κι αγγίξω τώρα δεν με παρατάει τ' άλλο και ξανά μου φέρνει κακό παστο κακό, λύπη στη λύπη. Πώς θες από το νου της η φορά να σβήσω, πώς θες να μη θρυνώ για τέτοιο πάθος. Κι όμως τον πόνο τον τρανό μου ξαλαφρώνω, το μεγάλο πρέπο γρικώντας φέρσιμό σου. Μα εσύ να πας να διαμηνήσεις τους Αργίτες τέτοια. Την κορασιά κανείς μη μου την κήξει και από το λαό να τη φυλάξουν σε φουσά τον αρρύφνητο, το αμολυμένο ναυτολόι, το ασπέδιστο, και από τη φωτιά να ψώτερο είναι. Κακός αυτούς λογέται όποιος κακό δεν κάνει. Και εσύ που μου έχεις παλιά λάτρα, μια σταμνούλα πάρε στο γυαλό βήθα την και φέρε την γεμάτη το στερνό λούσιμο να λάβει κόρη.
Η νύμφη ανύμφευτη απάρθενη παρθένα. Να την ακροστολίσω όπως της πρέπει, πώς, πούθε και με τι δεν ξέρω, μ' ό,τι έχω, τι να κάνω. Ω σκέλεθρα σπιτιών έφτυχα πριν παλάτια κι ο πρία με καλότεκνε με λαμπρό πλήθιο βιός. Κι εγώ η γριά των παιδιών μάνα, πώς καταντήσαμε έτσι στο τίποτα ξεγυμνωμένη από τα πρωτινά μας μεγαλεία. Ο νους μας παίρνει αγέρα με σε ανόγια πλούσια. Οι αφέντη μου, οι πολίτες αν μας κράζουν, τίποτα είναι όλα. Και οι έγνοιες του νου μάτες και οι καυχησιές της γλώσσας. Καλότυχος μόνο όποιος κακό δεν του τυχαίνει στη ζωή του. Τάχα του να άντρισα διεκάδη μες στους άντρες όλους και στη φύτρα των γυναικών στα βάσανα δεν έχει τον αντιβαδιστή και νικά το στεφάνι. Τι θέλεις με την κακοσήμα της τριγκή σου, λαλιά? Ποια δεν θα πάψεις πίκρας να σε κράξεις? Την πίκρα τούτη φέρνω στην εκάβη. Μέσα στις υφορές ανθρώπου στόμα δε βολή καλό σήμαδα να κραίει. Και νάτσι, ας το λόγο σου προβάλλει περνώντας μπρος από την τέντα. Αντέρνη, πιότερα από όσα η γλώσσα λέει. Κερά μου, εχάφεις, σβήνει πια το φως για σένα. Δίχως πατρίδα, παιδιά κι άντρα ρημαγμένη. Νέο δε μου λες, μ' αυτό που ξέρω με λοχεύεις. Τα χατί φέρνει στο νεκρό τη πολυξένη, μια που για το ζαψιμό τη μου μείνησαν πω σκοπιάζουν όλοι αχαίοι με την καρδιά του. Η Έρμη δεν ξέρει τίποτα. Θρυνεί την πολυξένη, η νέα βουή δεν την έκρουσε ακόμα. Όχι, με στην Έρμη, ναι. Μήπως το κορμί μου φέρνει στο ξοπαρμένο της μαντόλελης Κασάνδρας. Τη ζωντανή μυρολογάς και τούτον δε γόζει στον πεθαμένο. Κοίτα το νεκρό σώμα που ξεσκεπάζω για να σου σαστήσει ο νους στο ξαφνικό που δεν παντέχει. Αλίμονο! Αγνοντάμω το κορμί του γιού μου του Πολύδωρου που μου είχε στο σκέπος και στο βλέπος του Αθρακιώτης. Έσβησα η μαύρη κι έχασα τον κόσμο. Γιώκα μου, θρύνω μπακχίδος αρχινό ξέφρενο. Τώρα μόλις κατάλαβα τη συφορά που με εύκλωθε δαίμονας οργισμένο. Καϊμούς, καϊμούς, έρμη τραβούμε. Γιώκα μου. Μαύρης μάνας γε, με τη
θα. Με τη θάνατο πεθαίνεις, γιώκα μου. Μαύρης μάνας γε, ποια μοίρα χαμώ, χαμούς εξαπλώνει. Ποιο χέρι, ποιο χέρι σε σκοτώνει. Την υπνοφαντασιά μου δεν μπόρεσα να το ξορκίσω το νίσκιο με τα μαύρα τα φτερά που ενύπνιασε με αγόρι μου, πως πια το φως της μέρας δε θωρεί. Κρίμα τα βαστάρτα, βαριά, πέρα από το θάμα και τα πόθαμα, ποιον να τους δώσεις όνομα. Πού είναι η Θεία Δίκη, καταραμένε, πώς σου βάστηξε η καρδιά να βάλεις άδικο μαχαίρι και το κορμί τέτοιου παιδιού να σκίσεις. Ω δύστιχη, η πιο πολύ παθήν από όλες κάποιος δαίμονας έχει καταντήσει. Που όποιος και να είναι, οργή σου έχει βαριά. Δίχως αυτόν δεν θα μπορέσεις πίσω να πάρεις το αίμα των παιδιών σου. Ανάγκη πας, απετύχεις, δεν πετύχεις, να τολμήσεις. Στα γόνα σου, Αγαμέμνο, να προσπέφτω και ορκίζωσε στα γένια σου και στο δεξί σου το χέρι το καλορίζικο. Τι θες, να σου χαρίσω τη λευτεριά σου? Είναι εύκολο για σένα. Φτάνει απ' τους άνομους εκδίκηση να πάρω και σ' όλη μου τη ζωή ας είμαι σκλάβα. Και σε τι τάχα με καλείς να σε βοηθήσω? Τίποτα, πόσα βάζει ο νους σου, βασιλιά μου. Το νεκρό του το βλέπεις που με δάκρυα βρέχω? Τον βλέπω. Μα τι θα ακολουθήσει δε μαντεύω. Γένα μου αυτός και στα σπλάχνα βασταγωμένος. Βασανισμένη μου.
Είναι κάποιο από τα παιδιά σου? Άχι, από του Πρίαμου τους γιους που μέσα στο ήλιο σκοτώθηκαν. Έχεις και κάποιον άλλον κερά μου γεννημένον εξών από εκείνους? Ως φαίνεται αδιαφόρετα κι αυτόν που βλέπεις. Πού βρίσκονταν όταν κουσέφηκαν οι πόλοι? Τρέμοντας μη χαθεί τον φευγατίζει ο κύρης. Πού τον ξεχώρισε από τα άλλα τα παιδιά? Στη χώρα τούτη είναι που ευρέθη σκοτωμένος. Στο Πολυμίστορα? Πού ορίζει τη γη τούτη? Στάλθηκε εδώ πικρό χρυσάφι να φυλάξει. Ποιος ήταν ο Φωνιάς? Πώς σκοτώθηκε? Ποιος άλλος βέβαια? Τον έσφαξε ο Θρακιώτης. Άμυρη, μήπως από του χρυσαφιού τη δίψα? Βέβαια, σαν έμαθε τη συφορά των τρόων. Και πού τον ήβρες? Ποιος τον νεκρό σου έχει φέρει? Τούτινε τον έλαγε πάνω στα κροθαλάσσι. Για τούτον ψάχνοντας ή για άλλη δουλειά? Λούσμα να φέρει από το γυαλό στην πολυξένη. Θα τον σκότωσε και θα τον πέταξε ο ξένος. Αλλά ζωδαρμένο. Κι έτσι μαχαιρωμένο. Ω δύστυχη, με τις αμέτρητες τις πίκρες. Χάθηκα πια. Καμιά δε μου έχει λείψει πίκρα. Άλλη, ποια άλλη γυναίκα δύστυχη είναι τόσο? Καμιά, εξών από τη δυστυχία την ίδια. Μα το γιατί στα γόνατά σου προσπέφτω, άκου. Κι αν σου φανεί πως δίκαια παθαίνω, θα στρέξω να τα υπομένω. Αν όχι πάλι, βόηθα με του άνω μου να γίνω εκδικήτρα, που ούτε του κάτου κόσμου τους θεούς φοβήθη, ούτε τους επουράνιους. Κι άνομα έχει πράξει. Σκλάβα σου είμαι εγώ μαζί και αδύναμη, όμως είναι μεγαλοδύναμη θεή και ο νόμος που αυτή του δώκαν δύναμη. Και με τον νόμο έχουμε πίστη στους θεούς και ζούμε το άδικο ξεχωρίζοντας από το δίκιο και υψώνοντας τα χέρια σου τον νόμο, αν τον χαλάσεις. Και δε σου δώσουν λόγο όσοι τους φιλεμένους τον σκοτώνουν ή να πατήσουν τα ιερά τολμούν, τότε θα πει πως δεν υπάρχει πια στον κόσμο το ίσιο. Τούτο λογιάζοντας ντροπή, έλεος δείξε και σπλάχνος. Σαν το ζωγράφο που αποτραβιέται, θώρα και αγνάντεψε τα πάθια μου ως εικόνα. Βασίλισσα ήμουν μια φορά, σκλάβα σου τώρα. Γύρω μου παιδοθένει κάποτες, γριά τώρα έρμη κι απάτριδη, πιο κακόσουρτη απ' όλες. Αλίμονο που πας να μου ξεφύγεις, θα ρω πως δεν θα κάνω τίποτα στο χιά μου. Πώς λοιπόν πια ελπίδα μπορώ να έχω, καλές που θα είδω μέρες? Τα παιδιά μου δεν τα έχω πια και εγώ σέρνουμε σκλάβα ντροπιασμένη και βλέπω τον καπνό τούτο πάνω από την πολιτεία μου να ανεβαίνει. Και ίσως να σου φανεί να είναι άτοπο αυτό που θα σου πω τώρα, την Κύπριδα να ανακαρτέψω, κι όμως θα σου το πω. Πλαγιάζεις το πλευρό σου η κόρη μου η αλαφροίσκιο τύπου, οι φρύγες Κασάνδρα την Ελένη. Πώς θα το δείξεις βασιλιά μου, γλυκές οι νύχτιες οι δονές που σου είναι? Και ποιαν αντίχαρη θα λάβει η κόρη μου, για τις κλείνεις τα γλυκά φιλιά και από εκείνη εγώ. Πολύ περνάει ο λόγος της γυναίκας μες στο σκοτάδι στις νυχτός τα χάδια. Άκου λοιπόν, βλέπεις αυτόν τον σκοτωμένο? Αν του κάνεις καλό, σε συγγενή το κάνεις. Από τα λόγια μου λύβγεται κάτι ακόμα. Αν ποτέ να χαλαλιά, στα βραχιόνια, στα χέρια, στα μαλλιά και κάτω από τις φτέρνες και με δεδάλια τέχνη θεού κάποιου, τα γόνατά σου όλα μαζί να αγκαλιάσουν και έτσι δεητικά να κλαίνε με λογής λόγια. Ω, άρχοντα ανάμεσα τους Έλληνες, ήλιε, συνάκουσε, βοήθα την εκάβη και εκδική σου, όσο και τίποτα είναι η έρμη, της αξίζει. Ο δίκαιος πρέπει να δουλεύει για το δίκιο και να παιδεύει τον κακό παντού και πάντα. Παράξενο. Πώς γίνονται στον άνθρωπο όλα? Η μοίρα και τον νόμο τον ορίζει, που κάνει φίλο τον εχθρό το πιο μεγάλο, αγαπημένους πριν εχθρούς τους κάνει. Εκάβη, εγώ και σε
για το παιδί σου και αυτή τη μοίρα σου και το χέρι που απλώνει σε ηγεσία σπλαχνίζομαι. Και θέλω για χάρη των θεών και για το δίκιο εκδίκηση από τον άνομο φίλο να λάβεις. Με κάποιο τρόπο που και σένα ευχαριστήσω και στο στρατό να μην περάσω πως για χάρη της Κασάνδρας μελέτησα το φόνο του βασιλιά της Θράκης. Μα έχω κάποιο φόβο. Ο άντρας αυτός από το στρατό λογέται φίλος και εχθρός σου σκοτωμένος. Κι αν δικός ο γιος σου μου είναι, τούτο δουλειά είναι άλλη και δεν νοιάζει το στράτευμα. Πάνε τα αυτά στο νου σου. Θα με έχεις πρόθυμο μαζί σου να δουλέψω και γρήγορο να σε συντρέξω. Κι ο κνόν όμως ας με κατηγορήσουν οι αρχαίοι για δάφη. Αλίμονο! Λεύτερος άνθρωπος στον κόσμο δεν υπάρχει. Θα είναι του χρέους σκλάβος ή της τύχης και ο λαός ή το γράμμα των νόμων θα του είναι εμπόδιο να κάνει ό,τι η καρδιά του λέει. Μα αφού φοβάσαι και τιμάς τον όχλο τόσο, εγώ θα σε γλιτώσω από το φόβο τούτο. Ξέρε το εσύ, αν κάποιοι συντρέξεις. Κι αν βοήσουν οι αρχαιοί το Θράκα να βοηθήσουν, σαν πάθει όσα θα πάθει, μπόθησέ τους. Δίχως να φαίνεται πως για λόγου μου το κάνεις, για τα άλλα μη σε νοιάζει, εγώ θα τα βολέψω. Μα πώς και τι θα πράξεις? Μα χέρι θα φράξεις με το γεροντικό σου χέρι να σκοτώσεις τον ξένο? Είμαι φαρμάκι ή θα συντρέξει κάποιος? Ποιο χέρι θα βοηθήσει? Πού θα θάβεις φίλους? Κρύβουν εδώ οι τέντες, τροαδίτησες πλήθος. Τις σκλάβες θες να πεις? Την άγρη των Ελλήνων? Μα αυτές από το φωνιά μου εκδίκηση θα λάβω. Και πώς γυναίκες θα νικήσουν τους άντρες? Κακό το πλήθος και ανίκητο με το δόλο. Φοβερό! Μα τα θηλυκά δεν τα έχω γιάξει. Τι τα έχω? Γυναίκες δεν σκότωσαν τα γόρια του Αιγύπτου και τη Λίμνο δεν ρήμαξαν από σποράν αρσενική. Έτσι θα γίνει. Γι' αυτό το λόγο μην ανησυχείς. Μα τούτη η ανέγγιχτη μέσα από το στράτεμα προβόδα. Σύρε εσύ στο Θράκιο τη φίλο μας και πες του. Καλείσαι η πριν βασίλισσα της Τρίας Εκάβη για χρία δική σου πιότερο η δική της με τα παιδιά σου. Γιατί και τα παιδιά σου το τι έχει να σου πει να μάθουν πρέπει. Και εσύ Αγαμέμνονα, το θάψιμο αργοπόρα της νιοσφαγμένης πολυξένης και τα αδέρφια έτσι τα δυο σμιγμένα σε μια φλόγα, διπλός καημός της μάνας, το ίδιο ασκρύψει χώμα. Θα γίνουν έτσι. Μα αν το στράτεμα μπορούσε πανιά να κάνει, βολετό δεν θα ήταν τη χάρη τούτη να σου κάνω. Τώρα που ο Θεός αγέρι δε μας στέλνει πρίμο, σα πανεμιά να μένουμε έτσι ανάγκη πάσα, παραμονεύοντας του ταξιδιού την ώρα. Κι ας μας έρθουν όλα δεξιά, γιατί και για όλους και για καθένα χωριστά και για την πόλη, είναι δίκιο κακό να βρίσκει πάντα ο άνομος και ο δίκιος καλό να έχει. Ντρέπομαι, πολυμίστορα, να με βλέπεις αυτούτη την κατάντια. Σ' αυτόν που με είδε στα καλά μου, με ντροπιάζει ο τωρινός μου ξεπεσμός και δεν τολμάω απάνω σου τα μάτια να σηκώσω. Μα πολυμίστορα, για κακό μην το παίρνεις τούτο. Είναι της τάξης, ξέρεις, οι γυναίκες κατάματα τους άντρες να μην βλέπουν. Δεν με πειράζει. Όμως τι με θέλεις και για ποιο λόγο με καλείς να έρθω από το σπίτι? Κάτι ιδιαίτερο έχω να πω σε σέ και στα παιδιά σου. Όμως πρόσταξε τους συντρόφους να ξεμακραίνουν από τις τέντες τούτες. Σύρτε, δεν έχει φόβο μόνος μου να μένω. Εσύ είσαι φίλη και ο στρατός των Ελλήνων φιλικός. Όμως να μου φανερώσεις θα έπρεπε πώς μπορεί ο ευτυχισμένος τους φίλους του που δυστυχούν να συντρέξει. Θα με έβρεις έτοιμο. Για πες μου πρώτα, ο γιος μου ο Πολύδωρος που παραδομένος σου έχουμε εγώ και ο κύρις του να τον φυλάξεις, αν ζει, για τα άλλα σε ρωτώ κατόπιν. Βέβαια ζει, κι όσο γι' αυτόν τυχερή στάθεις. Πόσο καλά κι άξια μου τα λες, καλέ μου. Και τι άλλο θες να μάθεις από εμέ κατόπιν? Εμέ τη μάνα που τον γέννησε, αν θυμάται. Τόσο που κρυφά γύρευε σε σένα δράμι. Και απείραχτο το βιός που έφερα από την Τρία. Ανέγκυχτο! Στο σπιτικό μου φυλαγμένο.
Φύλαξ το βιός και μην ωραίγεσαι το ξένο. Καθόλου. Το έχει μας χαρό, κιαρά μου. Ξέρεις τι ήθελα να πω σε εσέ και στα παιδιά σου. Όχι. Μα ο λόγος του θα μου το φανερώσει. Είναι που όσο ποθεί καρδιά μου, καλό να έχεις. Σαν τύπου εγώ και η γη μου να ξέρουμε πρέπει. Του Πρίαμου θησαυρή παλή παραχωμένη. Αυτό είναι που θέλες το γιο σου να μηνύσεις. Ναι, και με λόγου σου. Όχι Θεού φόβο. Και τάχα η γη μου. Τι χρειάζονται εδώ πέρα. Πιο καλά να το ξέρουν κι αυτοί αν σύ πεθάνει. Καλά και φρόνημα τα λόγια σου όπως τα πες. Τη Στροαδίτσα θα την άστο να ο ξέρεις. Εκείνο θησαυρός. Ποιο έχει σημάδι. Από το χώμα μαύρη πέτρα βγαίνει. Θες τίποτα άλλο να μου πεις ακόμα. Να σώσεις τα αγαθά που έχω φευγατισμένα. Μήπως τα έχεις τα ρούχα σου ή αλλού χωμένα. Στις τέντες εδώ που φυλάν το σωρό το λαφείο. Τούτες. Εδώ είναι των αρχαίων τα ραξοβόλια. Εκεί όπου αυλίζονται ξέχωρα οι σκλαβωμένες. Μέσα δεν έχει φόβο. Άντρες δεν υπάρχουν. Κανείς αχαιός παρά μονάχα εμείς. Κόπια σε μέσα. Να λύσουν ποθούν οι αργίτες μιαν ώρα πρωτύτερα τους κάβους για ταξίδι. Έλα, κι αφού γίνει ό,τι πρέπει να προκάμεις μαζί με τα παιδιά σου να μισέψεις πάλι για εκεί που αποκατάστησες το γιο μου. Πες σε έσωσε, μα τώρα ευθύς το κρίμα θα σε σώσει. Όμοια με τον πεσμένο σε πέλαγο αλιμάνιστο θα ξεβραστείς κι εσύ. Ψοφίμη από το κύμα! Πώς μπήσες μια ακριβή ζωούλα στην πνοή! Το χρέος στη δίκη με το Θεόν εγγυητή δε χάνεται! Θάνατο! Θάνατο γεννά το κρίμα! Έρμε! Σε ξεγέλασε η ελπίδα που είχες σαν έφερνες στο δρόμο τούτο! Ο χάρος σε έβγαλε στον Άδη! Και χέρι αμάθητο από πόλεμο σου παίρνει την ψυχή. Άι μέσα με, το φως χάνω το ματιά μου. Ακούσατε μαθές το μου κριτό του θράκα. Καλή σε σας, παιδιά μου, μα πονιά σπαγμένα. Κοπέλες, νέες συμφορές φουντώνουν μέσα. Δεν μου ξεφεύγετε άδεια σας. Με το τρεχό σας, κρεμνώντας όλα, θα σας ξετρυπώσω. Να! Το χέρι του βαρύ χτύπο κατεβάζει. Ας δεχτούμε κι εμείς. Ήρθε η ώρα. Βοήθεια στις Τροαδίτισες και στην Εκάβη. Ανήπη τα χτύπα και ξερίζονται τις πόρτες. Τα μάτια σου δεν θα ξαναβρούν το λαμπρό φως τους. Δεν θα δει ζωντανούς τους γιους. Που εγώ έχω σφάξει. Το ξένο θρακινό, κυρά μου. Αλήθεια το καταδάμασες. Κι ό,τι λες το έχεις πράξει. Ό,τι γεννάνε θα τον δεις παραπατώντα τυφλό. Να κονδυλά τυφλά κι έξω να βγαίνει. Και τα κορμιά των δυο παιδιών που εγώ έχω σφάξει. Με τις γενναίες τροαδίτισές μου. Το αίμα το πήρα πίσω. Κοίτα! Νάτος! Έξω γίνεται σαν χήμερος ακράτητος ο θράκας! Τη μάνητά του ας φύγω και ας σταθώ μακριά του. Πού να βγω, πού να σταθώ, σαν πού να ράξω, σαν το θηρίο τάγριο αρκουδάντας και με τα χέρια ψάχνοντας τα ιχνάρια τους. Ποιο τάχατες να πάρω δρόμο, τούτονα ή εκείνον, να δράξω τις φάνησες τραδίτισες που μ' αφανίσαν. Κακορίζικες παλιογυναίκες, καταραμένες φρύγησες. Πού φύγανε, πού να τρύπωσαν κιόλας δαρωμένες από το φόβο τους. Αν ποτέ να μου γιάνει σίλια μου τα ματωμένα μάτια μου, να χύσεις φως μες στο σκοτάδι μου. Ακούω κουφιά πατήματα των γυναικών. Το πόδι πού να φέρω να χορτάσω σάρκες και κόκαλα. Σαν το θηρίο να πιω το αίμα τους και με το χαλασμό τους να μου πληρώσουν τη συφορά μου.
Ο Μαύρος, που πλανιά μέρημα παρατώντας τα παιδιά μου στις λάμιας του Άδη, σφαχτά να τα πετάχνουν στα σκυλιά και στα θεριά τα νήμερα, στα όρη και στα βουνά. Πού να σταθώ, πού να γύρω, πού να ράξω. Σαν το πλεούμενο που τα λινόφαντα στην κάρη τα πανιά με τα καραβοσκήνια, πώς να χυμίξω στο κλινάρι τούτο εδώ το νεκρόσιμο, φύλακας για να γίνω των παιδιών μου. Άμυρε, αβάσταχτα δεινά παθαίνεις, έπραξες άνομα, ποινή βαριά να δένεις. Ανταρφόρα, αρματωμένη και πολεμόχαρη φιλή της Θράκης με τάτια τα όμορφα, αι, αχαί, αι, Ατρίδες, φωνάζω, ξεφωνίζω, σκούζω, ελάτε για το Θεό, δράμετε. Σε σένα, Αγαμέμνονα, εγώ λέω τούτα κι άκου. Αν τον συντρέξεις, άδικο θα κάμεις. Μ' αυτό κακό να πω του αφέντη μου δεν θέλω. Μου είναι βαρύ τα ξένα κρίματα να κρίνω, κι όμως η ανάγκη το καλεί. Ντροπή μου θα ήταν την κρίση αυτή στα χέρια μια που πήρα να την αποτινάξω. Εμένα για να ξέρεις μου φαίνεται πως ούτε για δική μου χάρη κι ούτε για χάρη των αχαιών τον ξένο σου έχεις φάξει, μα για να μένει σπίτι σου το βιός του. Στη στενοχώρια σου λες ό,τι σου συμφέρνει. Ίσως για σας, του ξένου σας ο φόνος, να είναι πράγμα που γίνεται. Για μας όμως τους Έλληνες είναι ατιμία. Κι αν βγάλω κρίση πως άδικα δεν έπραξες, πού να ξεφύγω από την καταλαλιά. Δεν θα μπορούσα να το κάνω. Μα αφού και βάσταξε η καρδιά σου να πράξεις άνομα, βάστα όσα δέσαρες. Ω, η μάνα, πως φαίνεται πως κλάβα νικημένος απ' τους χειρόταρους μου πάντεμο θα λάβω. Αντικατάχα ύστερα από ένα τέτοιο κρίμα. Μάλιστα τάκνα και στα μάτια του άλλου εμένα. Σου πονώ. Κι εγώ λες δεν πονάω το γιο μου. Χαίρεσαι που με πόμπεψες κακούργα. Πώς θες να μη χαρώ που σε εκδικέμαι. Δε θα χαρείς πονή. Το κύμα του πελάγου. Στα ελληνικά νερά θέλω να με ταξιδέψει. Α, σε θάψει. Απ' την κορφή του καταρτιού σαν πέσεις. Σε τέτοιο πίδημα ποιος τάχα θα με σπρώξει. Μόνοι σου θα ανεβείς πας το κατάρτι. Φτερά στις πλάτες θα φυτρώσω ή με άλλο τρόπο. Σκύλα ρισάρα, θα πετάς λόγω απ' τα μάτια. Και πού θα το μάθες πως τη μορφή θα αλλάξω. Από διόνυσος των θρακινών ο μάντης. Κι από τα πάθια σου εσέ δε μάντεψε κανένα. Ο τότε σε έτσι πως θα με πιάνες με δόλο. Θα πεθάνω ευτής ή έτσι αλόμορφη θα ζήσω. Θα πεθάνεις και το μνημούρι σου θα βγάλουν η σκύλα στο σημάδι. Ήλπο με μέλη, μιας και σου ήπια το αίμα. Μα και η Κασάνδρα σου του χάρου είναι γραμμένη. Του Θεός φυλάξει. Στο κεφάλι σου να πες. Το τέρι του του νου, η αλάση θα τις φάξει. Ποτέ μην πάθει τέτοια τρέλα ή την δαρίδα. Και σε σένα τον ίδιο. Πελέκι θα πέσει. Εσύ τρελάθεις. Θες να πάθεις κι άλλα. Φάξε με. Στο Άργος, στο Λουτρό, θα βρεις το χάρο. Παιδιά, θα το κρεμίσετε από μπρος μου. Πονείς. Θα του φράζετε το στόμα! Ράχτε το πια! Όσα είχα να πω, τα πα! Μια ώρα αρχίτερα σε κάποιο ερημονήσει να το πετάτε! Η γλώσσα του πόπο διαντράπη! Εσύ, τους δυο νεκρούς σου πήγαινε να θάψεις, άμυρη Εκάδη. Την ώρα πια να πάτε τροαδίτησες των αφεντάδων σας στις τέντες. Διότι σηκώθη βλέπω
πρίμο αγέρι για το ταξίδι. Και με το καλό να πάμε στην πατρίδα γλιτωμένη από τους κόπους κι όλα να τα βρούμε καλά στο σπιτικό μας. Ακούσατε την ειδική ηχοληψία μας από το Φεστιβάλ της Επιδαύρου, που περιέλαμβανε περιγραφή του μεγάλου αυτού καλλιτεχνικού γεγονότος, καθώς και σκηνές από την τραγωδία Νεκάβη του Ευρυπίδη.